και μου λέγανε 5 χρόνια έχετε να κερδίσετε εκεί πέρα μέσα. Δεν τους λέω με τους λουζεράδες. Θα τους κερδίσουμε σήμερα. Λοιπόν, ένα μάτς που η Arsenal δεν κατέβηκε. Τι να πω, τρομερός Μάικλ Κάρικ για άλλη μια φορά, τρομερό στήσιμο η ομάδα. Arsenal πάρα πολύ κακή. Δεν υπάρχει οπαδός στον πλανήτη που να υποστήριζε την Arsenal σήμερα. Νοήμων οπαδός, εκτός αν ήσουν Arsenal. Γιατί είναι αυτό να κερδίσει αυτή η Arsenal. Τόσο κακή η ομάδα σήμερα. Όλο αυτό γκολ από κόρνερ, τσαπατσούλικα. Εμείς παίξαμε πάρα πολύ καλά. Τα γκολ ήταν όλα ένα και ένα, μπορώ να πω. Γκολάρες και τα τρία. Όλα. Ήμασταν ανώτεροι, θεωρώ εγώ, στο παιχνίδι. Ναι, αν και στην αρχή δεν είχαμε τον έλεγχο. Και εν πάση περιπτώσει, επειδή είναι πολύ αριστικοί κάποιοι οπαδοί της Arsenal. Κάποιοι, όχι όλοι. Και χωρίς να έχουν πάρει τίποτα σοβαρό, μιλάνε πολύ. Και ο προπονητής τους είναι κάπως έτσι. Αχώνευτος. Αχώνευτος, το πούμε. Λίγο ίσα όσο. Έτσι, αχώνευτος. Πολύ λίγο. Έχετε κάνει όλο τον κόσμο να μην θέλει να πάρετε τίτλο. Ενώ θα έπρεπε να είστε πάρα πολύ συμπαθητικοί γιατί έχετε να κερδίσετε σοβαρό τίτλο μια 20ετία. Σαν την Arsenal, σαν την τότε να με Η τότε δεν έχει κερδίσει και ποτέ της. Στο μείον 4 από τη City. Στο μείον 4 από τη City. Στο συν 4 από τη Στο City. συν 4. Δεν ξέρω πώς θα το καταφέρει αυτό να μην θέλει κανείς να κερδίσετε. Πραγματικά νομίζω όλοι σήμερα θέλουν να κερδίσει United. Και... Λοιπόν, να τους δείξω λίγο για αυτό το πράγμα για να το ξαναθυμηθούν. Αυτό θα το έχετε του χρόνου εσείς. Ελπίζω, γιατί εγώ θέλω να το πάρετε το πρωτάθλημα, γιατί φέτος το αξίζετε. Παρ' όλα αυτά, να σέβεστε λίγο τις βαριές φανέλες. Γιατί εντάξει, μην τα μπερδεύω. Άλλο Arsenal και άλλο Manchester United. Έτσι. Έτσι είναι. Μπρο, άμα δεν είναι έτσι, εγώ τι να πω. κάνεις τώρα. έτσι. Έτσι. Τι να